να θυμηθούμε ότι η σημερινή κυβέρνηση δεν είναι αριστερή κυβέρνηση. Είναι κυβέρνηση συνασπισμού. Όλοι μιλάνε σαν να είναι αριστερή κυβέρνηση, αλλά είναι κυβέρνηση συνασπισμού της ΣΥΡΙΖΑ με το ΑΝΕΛ. Και να θυμηθούμε αυτό, γιατί παρόλο που είναι αριθμητικά ΑΝΕΛ δεν παίζει, δεν έχει αριθμητικά την πλειοψηφία. Ίσως αυτή τη στιγμή το ΑΝΕΛ είναι πιο ανοιχτό σε ορισμένα ζητήματα από τη ΣΥΡΙΖΑ. Όπως ξέρετε, οι οικολόγοι γενικά δεν αγγίζουν το θέμα. Το θέμα των ψεκασμών δεν το αγγίζουμε τίποτα. Με την μόνη εξαίρεση οι οικολόγοι της Κύπρου. Και έχουμε συνηθίσει οι οικολόγοι να υπεκφεύγουν, να βαριούνται, να πούνε ότι γιατί ασχολείστε με αυτά τα δευτερεύθυνα ζητήματα, έτσι κι αλλιώς είναι όλοι οι λαϊκιστές και περιθωριακοί που μιλάνε για αυτά. Ξεκίνησε από πριν να γίνει κόμμα. Πριν να γίνει κόμμα, το ποτάμι. Τι λογίζει όμως την εμπλοκή στις θεωρίες συνωμοσίας βουλευτών ή ακόμα και πολιτικών αρχηγών κατ' εποχές? Νομίζω ότι ο πολιτικός κόσμος γενικά, με κάποιες πάλι εξαιρέσεις, κινείται στο επίπεδο των εντυπώσεων και σπανίως της ουσίας. Οι θεωρίες συνωμοσίας ικανοποιούν ανάμεσα στα άλλα και το εντυπωσιακό. Φταίνε οι ψεκασμοί, φταίει η κακή Αμερική, φταίει κατά καιρούς. Κάποιος φταίει πάντως και όχι εμείς που έχουμε την εξουσία. Και καλά ο πολιτικός κόσμος, αλλά εσείς κύριε Θεοδωράκη πώς εξηγείτε, πώς ερμηνεύετε έτσι την άκρητη συμμετοχή, και το λέω ευγενικά, του δημοσιογραφικού κόσμου στις θεωρίες συνωμοσίας? Να απολογηθώ εγώ για τους δημοσιογράφους? Μα δεν απολογούμε εγώ για τους επιστήμονες. Μας τραβάει το ίδιο άρμα με τους πολιτικούς. Ο λαϊκισμός. Ο λαϊκισμός είναι ένα χαρακτηριστικό φαινόμενο της συνωμοσιολογίας. Ο λαϊκισμός είναι μια πηγή των ελληνικών δεινών. Δηλαδή είναι πολύ πιο εύκολο και ωραίο να σηκώνεις το πρωί και να λες ότι υπάρχει κάπου ουράνιο που αν το βρούμε θα γίνουμε η δυνατότερη και πλουσιότερη χώρα του κόσμου. Πουλάς μια ελπίδα, λες ότι κάποιοι το θάβουν το ουράνιο και δεν το βρίσκεις. Ναι, και όπως είπαμε, το ουράνιο κατά καιρούς αλλάζει όνομα. Μπορεί να είναι πετρέλαιο, μπορεί να είναι οι Σαρακατσαναίοι, μπορεί να είναι, δεν ξέρω τι θα είναι αύριο. Άλλη ώρα και δεν είναι τώρα. Πότε αναρωτηθήκες πρώτη φορά να μας ψεκάζουν? Κοίτα το πω καμένο. Αν πατήσεις στο Google «μας ψεκάζουν», θα βρεις 90.000 αποτελέσματα και στο YouTube 1.800 βίντεο. Η κρίση έχει δημιουργήσει τόσο φόβο που κάποιοι είναι διατεθειμένοι να πιστέψουν τα πάντα. Ακόμη και τερατώδη κατασκευασμένα ψέματα. Υπάρχουν περίοδοι που βλέπουμε πολλά αεροπλάνα τα οποία αφήνουν μακριές ουρές σε όλο τον ορίζοντα πάνω και πολλές φορές και διπλές και τριπλές, και οι οποίες αργούν να διαλυθούν. Αυτό είναι δείγμα ότι είναι χημική ουρά. Κυρίως είναι του τύπου CK10 ή CK135, τα οποία είναι λευκά και τα οποία αφήνουν λευκές ουρές, οι οποίες δεν εξαφανίζονται μετά από μερικά λεπτά. Αντίθετα, παραμένουν για ώρες, πολλές φορές ή και μέρες, και σχηματίζουν λευκά σύνορα, λευκά σύννεφα που πολλές φορές καλύπτουν και ολόκληρο τον ουρανό. Αυτές είναι που ονομάζονται chemtrails ή χημικές ουρές. Λέγεται ότι ψεκάζουν ιώσεις και μετά την άλλη μέρα την αντιβίωση. Άλλη ώρα και δεν είναι τώρα. Ψεκασμοί. Λένε. Αυτά είναι και τώρα βέβαια δεν περνάνε αεροπλάνα, αλλά είναι τα κοντρέι, τα οποία σχηματίζονται από τα καυσαέρια των αεροπλάνων.
γιος μου είναι αεροπόρος σε αυτά τα αεροπλάνα. Και όντως ψεκάζουν. Όσον αφορά τις ιώσεις, με τις ιώσεις αυτές προσπαθούν να κρατούν τους λαούς κοιμισμένους. Τι κόλπο είναι αυτό, έχεις βγάλει συμπέρασμα? Το πρώτο πράγμα για μένα που με προβλημάτισε είναι αν δεν μας ψεκάζανε πώς θα είμαστε. Λέγανε για παράδειγμα την εποχή των αγανακτισμένων ότι μας ψεκάζανε. Δηλαδή αν δεν μας ψεκάζανε θα το είχαμε κάψει ολόκληρο. Τι να πω παιδάκι μου, τα είπαν όλα στην τηλεόραση. Μας ψεκάζουν, περνούν αεροπλάνα στον ουρανό και ρίχνουν πράγμα. Φαίνεται τους ξέφυγε και το ρίξαν όλα πάνω στο σπίτι μας. Κάθε πότε τους πρέπει να μας ψεκάζουν? Πρωί, μεσημέρι, βράδυ ή είναι πάντα? Είναι πανερό και αυτά είναι να το ψεκάζουν. Ναι, αυτά είναι. Ό,τι πληροφόρηση, ένα σίγαρο δηλαδή, δεν θα δώσει αυτή την ευκαιρία της φυσικής υποτολής του βαθμού για τα αεροπλάνα. Θέλω να σου πω, δεν είχα μια συγκεκριμένη γνώση για να ξέρεις ότι τα τζέτα αφήνουν και πάντα τα αφήναν τα ίδια. Δεν είναι θέμα τελευταίας τεχνολογίας που δεν έχει κάποιο. Το λέω γιατί το προβληματισμό που υπάρχουν τελευταίες, σήμερα δηλαδή, με πατριάρχη, με 10, μπορούν να σκεφτούν ότι ένα τζέτ ψεκάζει στην Αθήνα. Δεν υπάρχουν παιδιά, αλλά μου βλέπει και κανείς να κάνει μια χρόνια. Σε πείσμα πάντως της λογικής, το σενάριο των ψεκασμών παίζει ακόμη και στη Βουλή. Πολίτες έχουν παρατηρήσει ένα ανησυχητικό φαινόμενο. Πρόκειται για μεγάλου μήκους, πυκνές και λευκές ή υπόλευκες νεφελώδεις γραμμές, οι οποίες παρατηρούνται ξαφνικά στον ουρανό μιας περιοχής. Ποια είναι η σύσταση του ψεκαζόμενου υλικού, πότε άρχισαν και πότε θα ολοκληρωθούν? Μάκης Βορίδης, 2010. Τα τελευταία χρόνια έντονο είναι το φαινόμενο των λευκών ουρών που αφήνουν πίσω τους αεροσκάφη σε όλες σχεδόν τις μεγάλες πόλεις της Ελλάδας. Τι είδους χημικές ουσίες αποβάλλουν αυτά τα αεροσκάφη? Ποια μέτρα έχετε σκοπό να λάβετε προκειμένου να επιλυθεί άμεσα το πρόβλημα μόλυνσης του ελληνικού ουρανού από την ρήψη χημικών ουσιών? Γιώργος Ανατολάκης, 2011. Εγώ σεβόμαι πάντα τον Ανατολάκη σαν στόπερ και σαν άνθρωπο και σαν διάβολο. Καλός παίκτης αυτός. Φοβερός. Τον λέγανε Βελικέκα, έτσι. Το οποίο έρχεται και δεν με τη σπηλιά Νταβέλη που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Ξεκίνησα από τον Ηράκλη. Μετά τον κέρδισε η επιστήμη. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος, αν όχι αποκάλυψε, έδωσε δημοσιότητα στο γεγονός ότι μας ψεκάζουν. Διάφοροι επιστήμονες, ερευνητές και πολίτες έχουν παρατηρήσει ένα ανησυχητικό φαινόμενο στους ουρανούς. Πρόκειται για μεγάλου μήκους, πυκνές και λευκές ή υπόλευκες νεφελώδεις γραμμές. Γιατί τα συναρμόδια υπουργεία αρνούνται να παράσχουν συγκεκριμένες απαντήσεις για τους ψεκασμούς? Μήπως έχουν βάση οι θεωρίες συνωμοσίας? Χρήστος Παπάς, 2013. Η απάντηση της πολιτικής αεροπορίας αφήνει τους βουλευτές ασυγκίνητους. Η δημιουργία νεφών πίσω από αεροσκάφη είναι γνωστό φαινόμενο. Δημιουργείται από αεροσκάφη που ύπτανται σε ύψη άνω των 28.000 ποδών και οφείλεται στις ατμοσφαιρικές συνθήκες. Τα νέφη αυτά είναι συμπυκνωμένοι υδρατμοί και ονομάζονται ίχνη συμπύκνωσης. Στη διεθνή αεροπορική βιβλιογραφία αναφέρονται ως contrails, ενώ στη καθομιλουμένη αναφέρονται ως λευκές ουρές. Υπάρχει ένας παράλληλος κόσμος, ο οποίος κινείται γύρω μας, δεν τον αντιλαμβανόμαστε εκτός από τα Νέφιλιν, τα Βρύλ και τον Γιώργο Ανατολάκη. Όλοι αυτοί που έχουν και τις αντιπρέχουν
Από ό,τι φαίνεται, αυτοί οι βουλευτές, ο κύριος Θεοδωράκης θέλει να ντρέπονται το ότι έκανε αυτές τις ερωτήσεις. Βέβαια, οι περισσότεροι από τους βουλευτές αυτές, όταν πήραν την απάντηση, που είναι προσβολή στην νοημοσύνη μας, όταν πήραν την απάντηση, δεν συνέχισαν να ασχολούνται με το θέμα. Αυτός που αντέδρασε πιο πολύ ήταν ο Κώστας Κόλλινας από τη Νέα Δημοκρατία, από την Κόρινθο, που δημοσίευσε μια απορριπτική απάντηση σε αυτό που είχαν πει. Αλλά οι πολιτικοί καταλαβαίνουν όμως ότι δεν υπάρχουν ψήφους δηλαδή, στην υπόθεση αυτή και για αυτόν τον λόγο, εκτός από αυτές τις κοινωνίες που έχουν κάνει, δεν υπήρχε συνέχεια. Λοιπόν, εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής Ορθά Κοφτά. Θα πούμε 2,5 πραγματάκια, πραγματικά ορθά κοφτά, με την ελπίδα ότι θα μπορέσουμε να βάλουμε κάποια πράγματα στη θέση τους. Καλεσμένη μας είναι η Φωτεινή Αθανασοπούλου, το πρόσωπο των ημερών, όπως μου είπε και η συνεργάτης της Τατιάνα Στεφανίδου, που με πίεζε χθες επί ώρες. Ρε παιδάκια μου, να της λέω, άσε με, κλείσε το τηλέφωνο. Έχω πάρα πολύ βαρύ πρόγραμμα. Και να ήθελα δηλαδή, δεν θα μπορούσα. Τέλος πάντων, που δεν έχω και καμία διάθεση για τατιανιές. Μα είναι το πρόσωπο των ημερών, μου λέει. Είναι το πρόσωπο των ημερών. Τι θέλουμε. Καλώς μας ήρθατε, πρόσωπο των ημερών. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς σας βρήκα πάλι. Να την ανεβάσουμε στο YouTube αυτή την συνέντευξη. Αν και τώρα βγαίνουμε παντού έτσι κι αλλιώς και μέσω του site. Νομίζω θα πρέπει αυτό. Πλέον, ναι. Όπως βλέπετε, όσο και να τις έχετε κάπου καταχωνιασμένες, τα ψάχνουν και τα βρίσκουν ευσεχρόνων ντετέ. Αυτό πριν μου πείτε εσείς την εμπειρία σας, να πω κι εγώ λίγο τη δική μου. Εμένα προσωπικά με εντυπωσίασε, διότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να ψάχνεις μέσα από πάρα πολλές συνεντεύξεις και μάλιστα δικές σας. Είχαμε ανεβάσει αρκετές. Μόνο και όχι μόνο εδώ, σε πολλά κανάλια. Ακριβώς. Και προφανώς τις είδανε όλες, δεν είχατε πει τα ενδιαφέροντα σημεία τέλος πάντων στις άλλες και βρήκαν αυτό. Δηλαδή δούλεψαν επί ώρες για το χατήρι σας. Αυτή η ιστορία να ξέρετε ότι την πλήρωσαν κάποιοι. Είμαι πολύ ευτυχής όμως. Είναι φοβερό. Λοιπόν, θέλω πριν από όλα να μου πείτε πώς τα ακούσατε εσείς αυτά τα πράγματα και πώς τα ζήσατε. Εμείς ξέρουμε από τη δική μας πλευρά και τα είπαμε και τα γράψαμε τέλος πάντων. Εσείς που ήσασταν και το πρόσωπο που τα δέχτηκε όλα αυτά. Κοιτάξτε, καταρχάς είμαι πολύ ευτυχής, να αρχίσω έτσι, να μην αρχίσω με απεσιοδοξίες. Είμαι πάρα πολύ ευτυχής, διότι έστω και με αυτή τη μέθοδο και τακτική, ας πούμε, της κατασπήλωσης κάποιας επιστημονικής οντότητας ανθρώπων, αρχίζουν και συζητούνται, μπήκαν στην επικαιρότητα τα θέματα που αφορούν πάρα πολλούς ανθρώπους και οι οποίοι, εν πάση περιπτώσει, μέχρι τώρα δεν τολμούσαν να μιλήσουν. Λοιπόν, από αυτή την άποψη είμαι πολύ ευτυχής που τα φέρνω εγώ σε αυτή την και είναι και μεγάλη ευθύνη μου. Κατά δεύτερον, θεωρώ όμως ότι είναι απαράδεκτο για θέματα κυρίως δημοκρατίας, την οποία όλοι λέμε και καφιόμαστε, αλλά στην ουσία την καταπατάμε κάθε μέρα, να κρίνονται άνθρωποι για επιστημονικές θέσεις, άνθρωποι οι οποίοι έχουν ένα πλούσιο βιογραφικό και κανείς δεν μπορεί να το αγγίξει και γι' αυτό είναι βεβαίως και όλη αυτή η ιστορία και κατέφυγαν σε τέτοιους τρόπους. Βιογραφικά τα οποία είναι παγκοσμίως γνωστά, διότι είμαι και πρόεδρος παγκοσμίων οργανισμών, έτσι δεν είμαι μόνο ελληνικών, πέρα των κοινοτικών θέλω να πω. Έτσι ήμουνα για πολλά χρόνια πρόεδρος της Παγκόσμιας Εταιρείας για τις υδατοκαλλιέργειες και την υγεία των υδρόβιων οργανισμών, που σημαίνει και αλλιεύματα και υδατοκαλλιέργειες και όλα αυτά. Ήμουνα πρόεδρος του Τμήματος Κτηνιατρικής επί 2 θητείες, η πρώτη εκλεγμένη πρόεδρος, που σημαίνει ότι κάτι άξιζα για οι συνάδελφοί μου να με τιμήσουν με τη θέση αυτή. Ήμουνα σε διάφορους οργανισμούς και στην Ευρωπαϊκή Ένωση στη Σκωτία, που ασχολήθηκα με τα τρόφιμα, τα σφαγεία, με τα αλλιεύματα, με τα πτηνοσφαγεία και το καθεξής. Ήμουνα σε τέτοιες. Παρ' όλα αυτά, είχα τις απόψεις μου, είχα την κριτική μου ικανότητα. Κανείς δεν μου απαγόρευσε σε τέτοια όργανα να μιλήσω και να πω την επιστημονική μου άποψη και έρχονται κάποιοι βουλευτές οι οποίοι είμαι σίγουρη ότι δεν είχαν καν ιδέα από πολλά θέματα από τα οποία με ρωτήσανε και ειδικά για τον κώδικα, τον διατροφικό κώδικα, για τον οποίο έγινε ας πούμε η όλη φασαρία. Η οποία μόνη θα μπορούσε, είναι το μόνο θέμα το οποίο κάπως ας πούμε να δικαιολογήσω
ότι ενδεχομένως, ας πούμε, τους έθετε ένα προβληματισμό. Αλλά και ο τρόπος με τον οποίο τον εξέθεσαν θεωρώ ήταν πολύ υποτιμητικός και για μένα και για εκείνους τους ίδιους. Λοιπόν, τη στιγμή που την ιστορία την ξεκίνησαν κάποιοι βουλευτές του Πασόκ και του Ποταμιού. Ναι, βέβαια. Τις λοιπόν, ενστάσεις. Κοιτάξτε να δείτε. Με το που μπαίναμε στην Επιτροπή έγινε μια παρουσίαση από τον κύριο Υπουργό και από τον Γενικό Γραμματέα και για όλους, και για τον κύριο Τσάλτα τον πρόεδρο και για μένα. Και μετά μας δόθηκε ένα 5 λεπτό, 10 λεπτό να κάνουμε μια τοποθέτηση με το πώς βλέπουμε εμείς αυτόν τον οργανισμό και τι τέλος πάντων στόχους έχουμε και πού θα για πάει. τον ΕΦΕΤ. Ναι, πολιτικά, ας πούμε, οι θέσεις μας. Γιατί αυτές οι θέσεις είναι πολιτικές, όπως ξέρετε. Και βέβαια λίγο πολύ πρέπει να συμμορφωνόμαστε και με την εκάστοτε πολιτική. Γι' αυτό και αλλάζουν εξάλλου. Σαφώς και είναι πολιτικές θέσεις. Κακώς ίσως, αλλά έτσι λειτουργεί εντάξει, η χώρα μας. Λέω, αν δεν θέλουν, να το αλλάξουν. Ο ενιαίος φορέας ελέγχου τροφίμων, αυτό που είναι ο ΕΦΕΤ, είναι ένα πάρα πολύ κρίσιμο όργανο. Από αυτό θα έπρεπε, στην ουσία, προστατεύεται ή όχι η δημόσια υγεία. Και από αυτό. Ναι. Έτσι. Και μάλιστα πολλές φορές το φέρνω στο νου με αυτό τον φορέα και λέω: βρε παιδί μου, άραγε γίνεται δουλειά. Έχουν τα μέσα, έχουν τις δυνατότητες, ελέγχουν, ξέρουν τελικά τι διακινείται στην αγορά, τι τρώμε, εν πάση περιπτώσει. Γιατί έχω κι εγώ έτσι μια ανησυχία για κάποια θέματα. Και τα μεταλλαγμένα και όχι μόνο. Εν πάση περιπτώσει. Και είπατε εσείς, τέλος πάντων, κάνατε μια μικρή εισήγηση. Έκανα μια εισήγηση. Κανονικά, με βάση αυτή την εισήγηση, γιατί είχε και πολιτικά πράγματα και επιστημονικά μέσα και πώς εγώ με τα προσόντα που έχω μέχρι τώρα θα μπορούσα να βοηθήσω αυτό το φορέα. Λοιπόν, με βάση λοιπόν αυτή την εισήγηση θα έπρεπε να με κρίνουν. Και με το βιογραφικό μου, βέβαια, έτσι, το οποίο ήταν γνωστό. Λοιπόν, εάν δείτε, και παρακαλώ όλους όσους μας παρακολουθούν, να πάνε στο site της Βουλής και να ανοίξουν και να δουν αυτή την ομιλία, η οποία παίρνει, ξέρω εγώ, μισή ώρα, 40 λεπτά, δεν θυμάμαι, και θα καταλάβουν αμέσως με τις πρώτες ερωτήσεις που έγιναν. Από ποιους είχε δημιουργηθεί όλο αυτό το πανηγύρι. Τι έγινε, τι Λοιπόν, οι πρώτες ερωτήσεις ήταν γιατί, ας πούμε, έφυγε ο αντιπρόεδρος, γιατί αντικαταστήσει τον πρώην αντιπρόεδρο και φέρατε την κυρία Θανασοπούλου, ότι είναι κομματικός τέλεχος, ήμουνα στο ΣΥΡΙΖΑ και άρα, ας πούμε, μόνο για καθαρά κομματικούς λόγους βρίσκεται σε αυτή τη θέση. Κάποιος άλλος μου είπε, εγώ δεν βλέπω καμία διαφορά μεταξύ του κυρίου πρώην, δεν θέλω να πω όνομα, αντιπρόεδρο του ΟΦΕΤ και μόνο ένα πτυχίο κτηνιατρικής βρίσκω. Βλέπω στην κυρία Θανασοπούλου, δηλαδή μια τέτοια υποτίμηση και απαξίωση του επιστημονικού μου ρόλου. Σε δεύτερη φάση αρχίσανε κάποιες χαζές, ας πούμε, τι να πω τώρα, κριτική, ας πούμε, έφερε ο κύριος Αμυράς, λέγεται, ναι, του Ποταμιού, μια ανάρτησή μου στο Facebook, γελία ανάρτηση, που εντάξει, κακώς έγινε, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν ήταν και σοβαρό. Αυτό το Facebook έχει κάψει πολύ κόσμο. Δεν ήταν σοβαρό αυτό το πράγμα. Έφερε μία ανάρτησή μου περί κάποιου κυρίου από τη Μαλαισία, ενός δικτάτορα της Μαλαισίας, ο οποίος είπε ότι επειδή τα ΜΜΕ λένε, ας πούμε, ανακρίβειες, θα εκτελούνται. Λοιπόν, εγώ αγανακτισμένη με κάποια πράγματα τα οποία τελευταία τα είδατε και εσείς, το τελευταίο ήταν με την Mercedes του κυρίου Δραγασάκη, για να μην πω κι άλλα πολλά, αυτό είναι το λιγότερο. Λοιπόν, αγανακτισμένη και εγώ έγραψα, σας χρειαζόμαστε εδώ. Λοιπόν, εγώ θέλω να δηλώσω το εξής. Δύο πράγματα να βάλουμε στη θέση τους, έτσι. Καταρχάς ήταν προσωπική μου σελίδα. Δεν ήταν η πολιτική μου σελίδα. Αν ήταν πολιτική μου σελίδα, είχαν κάθε δικαίωμα να με κρίνουν με αυτά που γράφω. Έτσι, ήταν μια σελίδα προσωπική μου. Μοιράζομαι κάποια πράγματα με κάποιους φίλους μου. Ας έρθει κάποιος που χρησιμοποιεί το Facebook να μου πει ότι εκεί δεν γίνονται καμιά φορά και πράγματα και για πλάκα και ελαφρά πράγματα και πράγματα που σε εντυπωσιάζουν και βάζεις θαυμαστικά, όπως ήταν αυτό, ας πούμε, το κουνούπι. Και λέω, κοίτα να δεις τι σκέφτονται, ας πούμε. Ναι. Λοιπόν, και όπως το ανεβάζεις, το παίρνουν αυτοί διαφορετικά. Και επίσης, να δηλώσω, το είπα και στον κύριο Βαγγελάτο στην τηλεφωνική μου επαφή, ότι δεν σημαίνει ότι ανεβάζουμε κάτι σε μια προσωπική σελίδα, δεν σημαίνει ότι το ασπαζόμαστε 100%. Δηλαδή, έλεος. Εντάξει. Συνήθως, η λογική του Facebook αυτή είναι. Συνήθως, ό,τι ενδιαφέρον βρίσκει, ξέρω εγώ, ο καθένας μπαίνει στη διαδικασία να το μοιραστεί. Κακοπροαίρετα μπορεί να πάρει οτιδήποτε ο καθένας και να το χρησιμοποιήσει κατά όποια κατεύθυνση θέλει. Λοιπόν, αυτό ήταν η πρώτη. Τέτοια βέβαια δεν μπόρεσα να απαντήσω εκεί, γιατί θα τοποθετούμε συνολικά. Και η δεύτερη ερώτηση ήταν, ας πούμε, να μας πείτε, η ερώτηση ήταν προς όλους, να μας πείτε την άποψή σας για το διατροφικό κώδικα, γιατί υπάρχουν κάποια δημοσιεύματα που λένε συνωμοσιολογία κτλ. Τίποτε άλλο δεν συζητήθηκε. Διεκόπη, διότι πήγαν κάτω να ψηφίσουν στην Ολομέλεια. Στο διάλειμμα έρχεται ο Υπουργός και μου δείχνει κάποια δημοσιεύματα, τα οποία ήταν γελία, τα έχω και εδώ, μπορώ να σας τα αφήσω να τα δείτε. Γιατί, ας πούμε,
έγραψα ότι μας ψεκάζουν και γιατί. Όχι, δεν έγραψα ότι μας ψεκάζουν. Λέω, ορίστε κάποιες αποδείξεις ότι μας ψεκάζουν. Και είχα κάποια αναρτήσεις. Επίσης, είχα κάποιες αναρτήσεις για τα ΟΙΚ τότε και έλεγα πολύ καλά, πρόεδρε, έκανε σε αυτή την περίπτωση. Δηλαδή, τι περίμενα, δεν θα πω καλά κάνει το κόμμα μου. Δηλαδή, τέτοια γελία πράγματα, ας πούμε. Και μια εισήγηση για το διατροφικό κώδικα, η οποία δεν ήταν καν δική μου, ήταν μια συναδέλφου της Αλίκης, την οποία την είχα ανεβάσει εγώ στο Facebook, γιατί είχε γίνει σε ένα προσυνέδριο και το οποίο έθετε κάποια ερωτηματικά. Άρα ποινικοποιούνται οι απόψεις, λοιπόν, να απαντήσω εγώ στους δημοσιογράφους τελικά των Αθηνών, διότι, να σας πω, εγώ δεν έχω άποψη ούτε για το διατροφικό κώδικα, έχω ακούσει κάποια ενδιαφέροντα πράγματα, ανησυχητικά πράγματα, ούτε για τους αεροψεκασμούς. Ωστόσο, έχει το δικαίωμα ο καθένας να διατυπώνει τις απόψεις του. Τραγική σύμπτωση δε, κυρία Θανασοπούλου, είναι ότι και ο πρώην πρόεδρος του ΕΦΕ, ο κύριος Κατσαρός, ήταν από τους πρώτους που βγήκαν και μίλησαν δημοσίως για αυτό το θέμα. Δηλαδή, ως επιστήμονας βγήκε κιόλας. Δηλαδή κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Εκείνο δεν ενόχλησε. Επίσης δεν ενόχλησε. Τα ανέβασα χθες και στο site, στην ιστοσελίδα μας, στο TV10 λοιπόν, Θεσσαλίας. Θέλετε να σας πω πόσες ερωτήσεις έχουν γίνει και για τους ψεκασμούς και για το κόντεξ αλιμεντάριο. Και από τον κύριο Βορίδη και από τον κύριο να αρχίσω. Κουβέλη. Για τους ψεκασμούς ξέρω πολύ καλά ότι είναι και ο κύριος Κουβέλης και ο κύριος... Για τον κόντεξ αλιμεντάριο, πρόσφατα έχει κάνει και η Χρυσή Αυγή επερώτηση για την ακτινοβόληση των τροφίμων, διότι είναι ένα από τα οποία επιτρέπονται. Πέρα από αυτό, ο κύριος Βελόπουλος έχει κάνει ολόκληρη αναλυτική έκθεση και ρωτάει. Όταν ήταν παλιά, έτσι. Ο κύριος Νικολόπουλος, όταν ήταν τότε στη Νέα Δημοκρατία, έχει κάνει πάλι επερώτηση για αυτό το θέμα. Δηλαδή, εγώ πείραξα. Εσύ. Που βάζω ερωτήματα και εγώ ρωτάω τον κόσμο και όσους μας ακούνε και τους καταναλωτές κυρίως, αλλά και τους αγρότες, γιατί και αυτοί θίγονται από ορισμένα πράγματα. Και τους μικρομεσαίους, γιατί και αυτοί θίγονται με τον κώδικα. Ρωτάω λοιπόν, αν δεν βάλω εγώ που είμαι ειδική θέματα τέτοιου είδους και ερωτήματα για κρίση, ποιος θα τα βάλει? Πάντως στα μέσα ενημέρωσης στα κεντρικά είστε σίγουροι ότι όλοι οι βουλευτές δεν τα βάζουν. Και οι 300 βουλευτές ξέρουν, είναι πλήρως ενημερωμένοι για τον κώδικα τροφίμων? Εδώ δεν είναι ειδικοί ενημερωμένοι. Όχι, όχι. Εδώ είναι έχουμε, στοιχειώνας ο κώδικας. Για κάποια τέτοια έτσι, πολύ βαριά ζητήματα η ενημέρωση είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Και μάλιστα για το διατροφικό κώδικα, εγώ τυχαία έτυχε να το μάθω, γιατί είχα τον δικηγόρο εδώ πέρα, τον Θανάσουλα, το Δήμο του Θανάσουλα, μόλις είχε περάσει από την Γερουσία των Ηνωμένων Πολιτειών, κάπως έτσι. Μα έχουν γίνει και συγκεντρώσεις, έχουν γίνει και συλλαλητήρια, έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα για τον κώδικα. Αλλά πέρα από αυτό, εγώ δεν στέκομαι σε αυτό. Ο κώδικας, σας δηλώνω, είναι ένας κικαιώνας, τον οποίο αν δεν ξέρεις πού να ψάξεις και να κοιτάξεις κάτω από τις γραμμές, δεν μπορείς να καταλάβεις πού πάει. Λοιπόν, εγώ προτείνω να κάνουμε μια συζήτηση επιστημονική με όποιον φέρετε, όποιον θέλετε, μόνο επ' αυτού όμως. Διότι τώρα δεν θέλω να πω επιφανειακά 5 πράγματα και να τα πάρουν τα κανάλια ως συνήθως και να πούν, κοίταξε. Τώρα είναι αμετανόητη. Ναι, είναι κλίμα τελείως αρνητικό. Λοιπόν, ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, θέλω να δηλώσω από εδώ ότι όλα τα άτομα, όχι εγώ επειδή είμαι καθηγήτρια πανεπιστημίου, ο καθένας μας είναι άτομο σκεπτόμενο, έτσι. Και είμαι και επιστήμονας. Επομένως, δεν δέχομαι να συμφωνώ απλά με τα όσα μου προσφέρονται. Ψάχνομαι καθημερινά και με ενδιαφέρει τι συμβαίνει γύρω μου. Και αυτό θα πρέπει να είναι για όλους, όχι μόνο για μένα. Αλλά δυστυχώς, η στάση αυτή βέβαια για μένα είναι και πολιτική και επιστημονική, αλλά φαίνεται ότι σήμερα όσοι προβληματίζονται και μιλούν ελεύθερα ενοχλούν και τιμωρούνται λυσαλέα από το καταστημένο. Λοιπόν, εγώ δεν έχω. Εμένα δεν με νοιάζει ιδιαίτερα. Λεπτομέρεια και παραλληλισμός. Το κάναμε και χθες και από την ιστοσελίδα και από εδώ ο Χρήστος Πίσα στην εκπομπή του. Το ίδιο ακριβώς γινόταν, χαρακτηρίζονταν από τους κυρίαρχους πολιτικούς, ακόμη και από τον ίδιο τον κύριο Μανιάτη, τον πρώην Υπουργό Περιβάλλοντος, ως γραφική, ως λίγο εντάξει, έλα μωρέ, χαζούλιδες, ξέρω εγώ. Όσοι μιλούσαν για τους υδρογονάνθρακες και για τα πετρέλαια. Ο κύριος Βενιζέλος ήταν ο πρώτος. Και μιλούσαν επιστήμονες. Ναι. Έτσι. Ο κύριος Βενιζέλος πρέπει να είναι 15 φορές ψεκασμένος και τέτοιο τότε. Το δε καταπληκτικό είναι ότι τα έφερε η άτιμη ζωή έτσι και ξαφνικά μάθαμε από αυτούς ότι όχι απλώς έχουμε υδρογονάνθρακες και πετρέλαιο, αλλά και σε τεράστιες ποσότητες. Και ήταν ακόμη ο ίδιος Υπουργός Περιβάλλοντος, ο κύριος Μανιάτης. Και ενώ θυμάμαι τις δηλώσεις του μέσα στη Βουλή με αυτό το απαξιωτικό ύφος, λάτε τώρα, δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Τι πετρέλαια και ανοησίες είναι αυτές? Ο ίδιος έλεγε: επισπεύδουμε τις διαδικασίες για να όσο γίνεται γρηγορότερα να δούμε τι ποσότητες έχουμε κλπ. Αυτή η υπεροψία θα μας φάει τελικά. Δεν βγήκε κανένας να ζητήσει μια συγγνώμη.
Να πει παιδιά, δεν ήξερα. Εγώ, ας πούμε, το λέω. Ζητώ συγγνώμη. Δεν ήξερα. Διότι άκουγα τους κυρίαρχους πολιτικούς μια ζωή να λένε ότι εμείς δεν έχουμε στο υπέδαφος μας. Αυτή θα ήταν και υπεύθυνη πολιτική στάση. Μα και πάντα ξεκινούσα, θυμάμαι, ειδικά τις προεκλογικές συζητήσεις, με το δεδομένο ότι αφού δεν έχουμε πετρέλαια, αφού δεν έχουμε πλούσιο υπέδαφος κλπ., θα πρέπει τα επιφανειακά να αναπτύξουμε. Τον ήλιο μας, την ομορφιά μας κλπ. Πατάτα. Δεν φταίω όμως εγώ. Έτσι μου έλεγαν οι κυριαρχικοί, οι υπεύθυνοι πολιτικοί και οι μεγαλοδημοσιογράφοι. Γι' αυτό λοιπόν να είμαστε λίγο φιδωλοί στα σχόλια και να έχουμε και λίγη ψεμνότητα πάνω μας και να κοιτάμε. Μήπως τέλος πάντων κάπου έχει δίκιο κάποιος που λέει κάτι. Ας το ψάξουμε, Ας έχει το δικαίωμα της άποψης του ο καθένας. Εμείς ερωτήματα βάζουμε έτσι, και στους ψεκασμούς και σε αυτά. Όλη η δική μου φιλοσοφία στο Facebook είναι να αφυπνίσω κάποιους ανθρώπους, να προβληματίσω, μάλλον ούτε καν να αφυπνίσω, να προβληματίσω, να θέτω κάποια θέματα, καθίστε και σκεφτείτε τα. Τη λύση που δίνω εγώ, σκοτούραζα, μην τη λαμβάνετε υπόψη. Μελετήστε το όμως πρώτα. Δεν μπορείτε Γιατί να την αποσύρατε την υποψηφιότητά σας τελικά όμως για τον ΕΦΕΤ? Διότι όπως είπα και στη δήλωσή μου, εγώ εκεί πέρα πήγα με ένα βιογραφικό, έτσι, και για να βοηθήσω έναν οργανισμό. Δεν το ζήτησα τον οργανισμό αυτό, να είμαι και ειλικρινής και να σας αποκαλύψω. Εγώ ενδιαφερόμουν για άλλα πράγματα, όπως ήταν η έρευνα και η τεχνολογία και όπως ήταν ο Ελγό Δήμητρα, διότι είχα δουλέψει και ήξερα πολλά πράγματα για τον Ελγό Δήμητρα. Ο ΕΦΕΤ μου δόθηκε με βάση το βιογραφικό μου. Επειδή έβλεπαν ότι ασχολιόμουν και τιμή μου που μου κάνανε αυτή την πρόταση. Όταν λοιπόν βλέπω ότι πάω με ένα βιογραφικό το οποίο είναι. Δεν θέλω να πω για τον εαυτό μου πολλά, το ξέρουν όλοι το βιογραφικό μου. Μπορείτε να το βρείτε τέλος πάντων στα site του Πανεπιστημίου μας. Έχω ένα βιογραφικό και δέχομαι μία επίθεση με κουτσομπολίστικη κριτική με βάση το Facebook. Λοιπόν, εγώ τι θα έπρεπε να κάτσω εκεί τώρα να απαντάω σε κάθε μία δημοσίευση? Άμα δείτε αυτά που έφεραν, δηλαδή να τραβάς τα μαλλιά σου. Όχι, ναι, εντάξει, όσα πρόλαβα και εγώ να παρακολουθήσω, έχω μία αξιοπρέπεια. Αλλά ίσως έτσι όμως τους δώσατε τη θέση του νικητή. Γιατί έβγαλαν δελτίο τύπου, δεν ξέρω. Το θέμα δεν θα λήξει εδώ, κυρία Χασάπη. Από το ποτάμι. Έχω πάρει και νομική συμβουλή και δεν θα μείνω σε αυτό. Διότι δεν μπορούν, είναι θέμα γενικότερο, έτσι. Καταρχάς, έγιναν με δύο στόχους. Το ένα ήταν κάποια συμφέροντα μέσα ίσως και από τον ΕΦΕΤ, ας πούμε, τα οποία δεν ήθελαν εμένα, διότι εγώ δεν έχω βαρύδια, είχα μια δουλειά, ανά πάση στιγμή ξαναγυρίζω πίσω. Να σας πω την αλήθεια, δεν μου κόστησε και πολύ το ότι δεν πήγα στον ΕΦΕΤ, μου κόστησε πιο πολύ το ότι φημώνουν ανθρώπους που έχουν άποψη. Αυτό. Και το δεύτερο, πέρα από την εσωτερική τέτοια, είναι με ένα γενικότερο σύστημα κυρίως του ποταμιού, για να αυτόσει την συγκυβέρνηση, έτσι, να πλήξει τη συγκυβέρνηση, διότι τσούζει το ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες είμαστε τώρα στην κυβέρνηση και δεν είναι το ποτάμι. Λοιπόν, αυτές είναι οι αιτίες, νομίζω, κατά την άποψή μου. Οπότε λοιπόν είναι απαράδεκτο αυτό το πράγμα να το βάλω εγώ. Οπότε εσείς νομικά όταν λέτε ότι θα κινηθείτε... Δεν ξέρω, έχω πάρει διάφορες απόψεις και θα δω, διότι και με συκοφαντούν, έτσι, και υποβαθμίζεται και ο επαγγελματισμός μου και το θέση μου στο πανεπιστήμιο και το image μου, εν πάση περιπτώσει. Πάντως να σας πούμε την αμαρτία μας τώρα και εγώ και ο Χρήστος. Αν και τα μηνύματα που έχω πάρει είναι άπειρα. Και εμείς κατά τη χθεσινή εκπομπή που έκανε αναφορά. Μου ζήτησαν από ενός καταναλωτών από όλη την Ελλάδα να βοηθήσω και θα βοηθήσω, διότι εγώ δεν πρόκειται να με φημώσουν όσο και να προσπαθήσουν. Και από εκεί και πέρα, αν υπάρξει κάποιο τέτοιο που θα μπορώ να κάνω νομικά, θα το κάνω. Πάντως είναι αυτό έτσι που εισπράξαμε ως τρίτοι άνθρωποι. Γιατί κάποτε αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει. Ντραπήκαμε. Όχι, πραγματικά ντραπήκαμε. Και έτσι ειλικρινά το συζητούσαμε χθες όλη μέρα. Ότι ρε παιδί μου, πώς μπορεί να νιώθει τώρα ένας τέτοιος άνθρωπος που έχει κάνει τόσα πράγματα στη ζωή του, που έχει ένα τελείως διαφορετικό προφίλ από αυτό που εμφάνισαν. Να σας πω την αλήθεια, δεν με πείραξε και πάρα πολύ. Το μόνο που με πείραξε είναι ότι έγινε μια φασαρία και αναμίχθηκε το κόμμα μου, το οποίο δεν είχε καμία δουλειά να διασυρθεί έτσι, γιατί ήταν και αυτό. Και ο Υπουργός και οι συνεργάτες του, εν πάση περιπτώσει, οι οποίοι μου κάνουν τιμή και αυτό μόνο με πείραξε. Όλα τα άλλα δεν με ενοχλούν. Ξέρω, είμαι στην πολιτική τώρα αρκετά χρόνια. Μια εμπειρία την έχετε καλή. Μου λέει και η αδερφή μου προχτές, μου λέει, μα δεν σε ενοχλούν αυτά? Λέω, δεν με ενοχλούν αυτά. Άλλα με ενοχλούν. Άρα το στομάχι το γερό του φτιάξατε, αν μη τι άλλο, αυτά τα χρόνια. Όμως θα μου επιτρέψετε να πω κάτι, διότι έγινε ένα δημοσίευμα, στο μόνο που θα αναφερθώ, το οποίο με έθιξε προσωπικά σαν άτομο και σαν πανεπιστημιακό. Περισσότερο και από όλα τα άλλα που διότι είναι του κυρίου Κασιμάτη, Στέφανου Κασιμάτη, στην Καθημερινή, το έχω τώρα μπροστά μου, θα το αφήσω μετά, το οποίο τελειώνει, λέει ό,τι λέει, εν πάση περιπτώσει, δικαίωμά του, λέει ότι το πιο τραγικό απ' όλα είναι ότι εγώ είμαι καθηγήτρια πανεπιστημίου. Λοιπόν, θέλω να απαντήσω στον κύριο Κασιμάτη και στον κάθε κύριο Κασιμάτη,
ότι σκοπός μου και εμένα αλλά και του ακαδημαϊκού συστήματος, αν θέλουμε να είμαστε σωστοί, είναι να κάνουμε πρώτα σκεπτόμενους ανθρώπους και μετά τεχνοκράτες. Τους τεχνοκράτες τους καθαρά τους είδαμε και γι' αυτό η Ελλάδα κατάληξε εδώ που κατάληξε. Λοιπόν, εγώ θα κάνω σκεπτόμενους ανθρώπους και να πάνε να ρωτήσουν και στο πανεπιστήμιο και τους μαθητές μου και τους μεταπτυχιακούς τι άποψη έχουν για μένα. Λοιπόν, δεν του επιτρέπω να γράφει αυτό το πράγμα. Με φύγει. Με τόση ευκολία. Προσωπικά με φύγει. Με ξέρει, δεν με ξέρει. Αν με ξέρει, είχε κάθε δικαίωμα. Μόνο αυτό ήθελα να αναφερθώ στα δημοσιεύματα. Τα άλλα μπορούν να λένε ότι θέλουν. Έτσι. Δεν ξέρω, ήταν μια εμπειρία πάντως τρομακτική. Και επίσης να πω κάτι τώρα, το περασμένο Σαββατοκύριακο που μας πέρασε, η Ελληνική Κτηνιατρική Εταιρεία έκανε ένα συνέδριο, το ετήσιο συνέδριό της, το επιστημονικό συνέδριό της, και ξέρετε ότι η Ελληνική Κτηνιατρική Εταιρεία είναι ένα όργανο που φέρει μια ευθύνη για την επιστημονική κοινότητα και το αντικείμενο. Έτσι. Λοιπόν, όταν ο ίδιος ο κλάδος μέσα σε κύρια ομιλία του έχει η κτηνιατρική και η νέα τάξη πραγμάτων, και η συνάδελφος που έκανε την ομιλία λέει τι σημαίνει η ελεύθερη μεταφορά των ζώων σε μια ανοιχτή κοινωνία, σε ανοιχτά κράτη-μέλη, ας πούμε, και αυτά. Και τους παρακαλώ να πάνε να μπουν στα πρακτικά να τη δουν, έτσι, και την περίληψή της. Λοιπόν, όταν οι ίδιοι οι επιστήμονες βάζουν τέτοια θέματα, φύγω εγώ τη Βουλή. Δηλαδή να γελάμε. Εντάξει. Είναι και ανεβασμένο το επίπεδο της Βουλής, όπως είναι γνωστό. Θέλω να το κρίνω. Εγώ νομίζω ότι ήταν λάθος και υποτιμητικό και για τους ίδιους αυτά που κάνανε. Πάντως εγώ είχα την ελπίδα ότι θα είσαστε αντιπρόεδρος στον ΕΦΕΤ και είχα χαρεί και πάρα πολύ, και μάλιστα έλεγα ότι θα είχαμε και πολύ καλή συνεργασία, γιατί θα μας δίνατε υλικό και θα σας δίναμε υλικό, γιατί πραγματικά παίζονται πάρα πολύ σοβαρά θέματα αυτά τα τελευταία χρόνια στο διατροφικό κλάδο. Η κριτική τρομάζει και τελικά ποιος εξυπηρετεί αυτή η σιωπή δεν ξέρω. Έτσι. Γενικά για την κατάσταση, τώρα μια και ήσασταν και στην Αθήνα έτσι από κοντά, πώς τα βλέπετε τα πράγματα, αντέχουν οι ΑΝΕΛ? Νομίζω ότι έχουμε κάνει με τον πρόεδρό μας μέσα στο Υπουργείο τουλάχιστον Άμυνας, αν μη τι άλλο, για να μην σχολιάσω άλλα θέματα, και με την Έλληνα την Κουντουρά στο Υπουργείο Τουρισμού, θεωρώ ότι έχουμε κάνει πολύ σοβαρά πράγματα. Έτσι, δεν ξέρω γενικότερα για το τέτοιο της κυβέρνησης, αλλά εμείς σαν ΑΝΕΛ θεωρώ ότι έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα. Ο Υπουργός μας καταρχάς έκανε τη ΜΟΜΑ, που ήταν ένα έργο το οποίο νομίζω και οι ίδιοι οι μηχανικοί το επικροτούν και η κοινωνία γενικότερα. Η Έλληνα η Κουντουρά έχει ανοίξει ορίζοντες καινούριους με τον τουρισμό. Θεωρώ ότι θα αντέξουν. Γιατί να μην να είναι μέσα. Εγώ πιστεύω γιατί ότι... βλέπετε ότι υπάρχει Κοιτάξτε, μια αν δεν αντέξουν, πίεση, ένα pressing από παντού. Αν δεν αντέξουν σημαίνει ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ υποπίπτει σε κάποιες πιέσεις και αλλάζει κάπως την πορεία. Διότι μην ξεχνάτε, τα μόνα αντιμνημονιακά κόμματα ήμασταν εμείς οι δύο. Και γι' αυτό συμπράξαμε σε αυτή τη βάση. Έτσι, για να μην περάσουν άλλες λογικές. Τώρα, άμα αλλάξει πορεία, αυτό είναι θέμα του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ δεν μπορώ να το κρίνω. Εσείς είχατε αυτές τις τελευταίες ώρες καμιά επαφή με τον Πάνο τον Καμένο για όλα αυτά που έγιναν? Έχουμε το κόμμα, συνέχει τέτοια, ναι. Όχι με τον ίδιο. Ο ίδιος έχει πρόβλημα με τους γονείς του από ό,τι έχω μάθει και είναι σε άλλη κατάσταση τώρα. Όχι με τον ίδιο. Δεν θα έπρεπε από την πλευρά όμως του κόμματος να βγει, ξέρω εγώ, μια στήριξη? Βγήκε μια εσωτερική τέτοια, ένα σωματώμα αιμός, το οποίο με στηρίζουν απόλυτα. Έτσι, και... Δεν βγάλαν όμως προς τα έξω κάτι, έτσι? Όχι, γιατί εγώ ας πούμε δεν θεωρώ ότι ήταν χρειαζόμενο, διότι να σας πω κάτι, και ηλικία έχω και πολιτική εμπειρία έχω, να μπορώ να αυτόσω τον εαυτό μου. Δεν θέλω να εμπλέξω το κίνημά μου σε αυτές τις γελίες, ας πούμε, καταστάσεις. Εάν ξαναγίνει βέβαια, θα απαιτήσω να βγει τέτοια ανακοίνωση. Διότι δεν μπορεί να βάλω ΑΝΕΛ με βάση το τι είχε γράψει κάποιος κάποτε. Αν πάρουμε έτσι, τότε οι μισοί βουλευτές εκεί μέσα και οι άλλοι πρέπει να είμαστε να μην πω τι. Πάντως το βασικό είναι ότι θα πρέπει να μάθουμε να σεβόμαστε τις απόψεις του άλλου, έστω και αν διαφωνούμε εντελώς. Εννοείται. Μα αλλιώς δεν είμαστε δημοκρατία και επιστρέφω το φασιστικό κείμενο που οποίο μου δώσανε, έτσι, για το τέτοιο του, το επιστρέφω στον κύριο Αμυρά, διότι εν διάφορες περιπτώσεις, αν δεν μπορούμε να μιλάμε, αποδεικνύεται στην πράξη ποιος είναι φασίστας. Και πέρα από αυτό θέλω να πω και κάτι άλλο στον κύριο Αμυρά, το οποίο το έθιξε και το έβαζε και με στόμφο, ότι εκείνος είναι εκλεγμένος, εγώ ας πούμε εκλεγμένος από κόσμο, έχει δεχτεί κριτική, πολιτική, τον έχουν ξεσκονίσει όπως είπε. Λοιπόν, θέλω να του πω τον κύριο Αμυρά από εδώ, από αυτή τη θέση, και ας με αντιμετωπίσει, ότι εγώ έχω 4 εκλογικές αναμετρήσεις,
Στις πιο πολλές, είμαι πρώτη στα τοπικά ψηφοδέλτια. Στο ΔΕ Ευρωψηφοδέλτιο πήρα 12.000 ψήφους, που δεικνύει ότι αν είχα μείνει στο ΣΥΡΙΖΑ, ενδεχομένως να πεζόταν και η θέση μου ευρωβουλευτή. Λέμε τώρα, αναλογικά. Έτσι. Και πέρα από αυτό όμως, το κυριότερο, έχω εκλεγεί 3 φορές στη ζωή μου στην πανεπιστημιακή μου καριέρα από ανθρώπους οι οποίοι ήταν πάρα πολύ δύσκολοι, δεν μου έκαναν καμία τέτοια και το ξέρει όλος ο κόσμος, γιατί δεν ήμουν από τα άτομα τα οποία μπήκαν με άλλους τρόπους στο πανεπιστήμιο, ούτε είχα μπάρμπα στην κορώνη να με βοηθήσει, ούτε είχα κανένα όνομα από πίσω μου. Έτσι. Λοιπόν, ό,τι έκανα και στην πολιτική και στην ζωή μου, το έκανα βασιζόμενα στα 2 μου τα πόδια και επομένως έχω και εγώ δικαίωμα να κρίνω και να μιλάω. Προφανώς. Τέλος πάντων, να φύγει και να περάσει και ελπίζω να μην συνεχίσουμε στον ίδιο ρυθμό. Βεβαίως δεν αποτελείται εξαίρεση στον κανόνα. Βλέπετε ότι είναι ένα προσφυλές σπορ των πολιτικών και των δημοσιογράφων των Αθηνών, με πολύ μεγάλη άνεση να βάζουν τον καθένα στην κρεατομηχανή, χωρίς να νοιάζονται ποιος πραγματικά είναι, χωρίς να το ψάχνουν στην ουσία, αρκεί να πουλάει το θέμα ή να κάνει τη δουλειά τους. Έτσι. Ελπίζω σιγά σιγά να αλλάξουμε και κυρίως να αλλάξει και ο κόσμος. Γιατί όσο βρίσκουν όσο τα δέχονται κοινό, αυτά έτσι, και δεν διαμαρτύρονται για αυτά τα πράγματα, τόσο θα φημώνονται και οι ίδιοι. Έτσι. Μάλιστα, τώρα να το αναφέρω, μια και την είχα στο μυαλό μου την Τατιάνα και τις Τατιανιές, και το είπα αυτό. Η Ένωση Συντακτών, όπως βγάζει ανακοινώσεις τώρα εναντίον της Ραχήλ Μακρύ, και καλά κάνει, δεν μπορείς να τα γενικεύεις τα πράγματα, θα έπρεπε να βγάλει και για την Τατιάνα τη Στεφανίδου, που μόλις βγήκε αυτή η απίστευτη είδηση, εγώ δεν μπορούσα όχι να την πω ούτε να τη διαβάσω. Η αλήθεια είναι, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι και δεν θέλω να μάθω για την 4χρονη Άννη. Την επομένη έμαθα ότι είχε στην εκπομπή της παππούδες και γιαγιάδες του παιδιού. Και ξεπούλησε. Και ξεπούλησε. Διότι κάθισε ο κόσμος αυτή την τρομολαγνία, αυτή την αποκρουστική κατάσταση. Το πρόβλημα των ΜΜΕ είναι η τέτοια, η ακρόαση, η ακροματικότητα. Άρα ας κοιτάξει και ο κόσμος, ο καθένας την ευθύνη του, και αυτό το τηλεκοντρόλ επιτέλους ας μάθει να το χρησιμοποιεί σωστά. Έτσι. Μην κάνει μόνο την κριτική εκ των υστέρων. Εσείς τα λέτε ωραία, οι άλλοι δεν τα κάνουν. Ναι, αλλά του δίνεις νούμερα του άλλου. Κάτσε, πού πας. Εγώ πάντως να σας πω την αλήθεια, από την ώρα που γύρισα στο σπίτι μου εκείνη την ημέρα που έγινε η συζήτηση στη Βουλή, καταλαβαίνετε πόσα τηλεφωνήματα πήρα, ας πούμε, από δημοσιογράφους και αυτά. Αρνήθηκα να βγω σε κανάλια. Μόνο 2 δηλώσεις έδωσα, συνεντεύξεις στο ράδιο έκανα, για να πω τη δήλωσή μου αυτή κυρίως. Λοιπόν, ήρθα σε εσάς γιατί πιστεύω ότι το λόγο τον έχω και πώς το λένε, τη δυνατότητα να πείτε αυτά που θέλετε. Όχι, πέρα από αυτό. Εδώ έχω τους ψηφοφόρους μου, οι οποίοι με ψήφισαν οι άνθρωποι και θέλουν να ξέρουν τι συνέβη. Λοιπόν, και σε αυτούς δίνω λόγο. Έτσι. Σωστό. Σωστό, πολύ και σωστό. να ξέρουν πάντα ότι εγώ, σε όποια θέση να είμαι, είτε στην πανεπιστημιακή, είτε σε καταναλωτές, είτε σε οποιοδήποτε οργανισμό, η πρώτη μου τέτοια είναι οι καταναλωτές και οι απλοί αγρότες, γιατί και αυτοί βάλλονται. Λοιπόν, και σε αυτούς ενισχύω και σε αυτούς θα λογοδοτήσω. Μπράβο. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πολύ. Και είναι και χαρά μου που το ποτάμι και το Πασόκ με αυτόν. Αυτό είναι θετικό για μένα, το ότι με βάλουν αυτά τα συγκεκριμένα. Να το βάλετε στο βιογραφικό σας και αυτό. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι έτσι κάποια πράγματα θα μείνουν. Ναι. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω από καρδιάς για αυτή την συζήτηση. Βεβαίως αντιλαμβάνεστε, κυρίες και κύριοι, ότι εμείς δεν το κάνουμε για να χτυπήσουμε τα νούμερα, όπως μου λέγανε οι Αθηναίοι δημοσιογράφοι. Τους είπα ότι μου είναι παντελώς αδιάφορα. Απλώς επειδή γνωρίζω λίγα πράγματα για τη συγκεκριμένη γυναίκα και θεωρώ ότι πραγματικά της φέρθηκαν με το χειρότερο τρόπο από την Αθήνα, ήθελα να βγει και να μιλήσει η ίδια, να πει 2,5 πράγματα, να τα βάλει στη θέση τους έτσι ξεκάθαρα και κυρίως αυτό που είπε στο τέλος, να δώσει λόγο στους χιλιάδες ψηφοφόρους της και στους ανθρώπους που τη στηρίζουν και στην πανεπιστημιακή της καριέρα κλπ. Πριν να ακούσουμε την κυρία Χρυσοπούλου να μας μιλήσει, ένα άλλο σύντομο σχόλιο που νομίζω είναι το καλύτερο σχόλιο που έχει γίνει τώρα. Stranger για το κατοχικά νέα είναι 13 Μαΐου 2015 και θα επιμείνω πολύ και για καιρό. Θα επιμείνω μέχρι να τους κάνω ρόμπα όπως τους χρειάζεται. Το θέμα της κυρίας Αθανασοπούλου δεν είναι ρηχό, είναι πολύ βαθύ και με τεράστιες προεκτάσεις. Θα διαβάσω λοιπόν λίγο ένα θράκι που βρήκα εδώ στο ίντερνετ, όχι δικό μου, από άλλο site, από το πενταπόσταγμα.gr,
Σάλλο στη Βουλή με την υποψήφια αντιπρόεδρο του ΕΦΕΤ και τις δηλώσεις της στο Facebook για τους αεροψεκασμούς. Μας δολοφονούν από το ουρανό. Το έβαλα και εγώ χτες. Εδώ έχει όμως μερικά πράγματα ακόμα. Σφόδρα αντίθετη στην πρόταση της κυβέρνησης για την τοποθέτησή της κυρίας Φωτεινής Αθανασοπούλου στη θέση της αντιπροέδρου του ΕΦΕΤ ποιοι είναι οι βουλευτές από το Ποτάμι Σπύρος Δανέλης και Γιώργος Αμυράς και από το Πασόκ Γιάννης Δριβελέγκας και Οδυσσέας Κωνσταντινόπουλος ζήτησαν από τον αρμόδιο Υπουργό Ευάγγελο Αποστόλου να αποσύρει την υποψηφιότητά της. Κάνω μια παύση εδώ και κάνω ένα κάλεσμα σε αυτούς τους κυρίους βουλευτές για συζήτηση, για συνέντευξη, για ό,τι θέλουν, για άρθρο, για απάντηση στο email μου katοχικά@gmail.com. Για ποιο λόγο ζήτησαν από τον Υπουργό Ευάγγελο Αποστόλου να αποσύρει την υποψηφιότητά της? Ξέρει ο κύριος Ευάγγελος Αποστόλου ποιο είναι το θέμα των ψεκασμών? Ξέρετε εσείς ποιο είναι το θέμα των ψεκασμών? Έχετε ιδέα για ποιο πράγμα ζητήσατε να μην θέσει υποψηφιότητα η κυρία Αθανασοπούλου? Τη θεωρείτε γελία? Τη θεωρείτε σχιζοφρενή? Τη θεωρείτε τρελή? Ή είναι το στυλάκι ότι είναι Παναθηναϊκός και είσαστε Ολυμπιακοί και δεν σας κάνει? Γιατί εάν έχετε άποψη για το θέμα, και εμείς οι συνωμοσιολόγοι αυτή την άποψη ψάχνουμε για να έρθει μια απάντηση. Το να δημιουργούμε την εικόνα της γελιότητας ή το να έτσι σιγά μην ασχοληθώ με αυτό, δεν είναι. Τώρα είμαστε έξυπνοι άνθρωποι όλοι, δεν πιάνει. Άρα κύριε Σπύρο Δανέλη που είσαι και βουλευτής και Γιώργο Αμυρά και κύριε Δριβιλέγκα και Κωνσταντινόπουλε, έχετε ιδέα για ποιο πράγμα μιλούσε η κυρία Αθανασοπούλου? Εγώ σας καταγγέλλω ότι είστε ανίδεοι. Ανίδεοι και εκτελείτε και εντολές. Γιατί προφανώς άνευ βαθιού ψαξίματος έχετε κάτι στην επιφάνεια και έχετε πάρει απαντήσεις από απλά πράγματα γύρω σας και έχετε πιστεί για κάτι. Αν έχει γίνει αυτό που αυτό έχει γίνει και είμαι σίγουρος, είστε επικίνδυνοι κιόλας. Γιατί εσείς είσαστε υποτίθεται οι άνθρωποι οι οποίοι παίρνετε αποφάσεις για το μέλλον το δικό μας. Σας καλώ λοιπόν, σας προσκαλώ σε συζήτηση, ανοιχτή όπως θέλετε, να μου αποδείξετε ότι αυτά που λέτε εσείς είναι τα σωστά και αυτά που έλεγε η κυρία Αθανασοπούλου είναι τα λάθος και έτσι της στερείτε και το δικαίωμα να είναι εκεί που ήθελε να είναι και μάλιστα και μια μεγάλη επιστήμονα με ένα πολύ μεγάλο βιογραφικό. Δεν την ξέρω την κυρία Αθανασοπούλου, ούτε τηλέφωνο έχω ποτέ μαζί της. Πριν 2 μέρες τη γνώρισα μέσα από αυτά τα άρθρα. Μην πιστέψει κανείς ότι υποστηρίζω κάποιο κόμμα, είναι εκεί, είμαι έτσι. Τα έχουμε πει αυτά, έτσι. Απλά το να αφήσουμε τη φήμωση, το να αφήσουμε τη νέα παγκόσμια τάξη να χτυπάει εκεί που πρέπει, με τους τρόπους που ξέρει, νομίζω ότι δεν πρέπει να το κάνει κανείς μας. Οι δηλώσεις της κυρίας Αθανασοπούλου ήταν να μας δολοφονούν από τον ουρανό. Γιατί έχετε αντίρρηση, κύριε Δανέλη, κύριε Αμυρά, κύριε Δριβιλέγκα μου? Έχετε αντίρρηση ότι συμβαίνει? Αν έχετε αντίρρηση ότι συμβαίνει, φέρτε αποδείξεις. Ότι έχετε το υλικό του ψεκάσματος, το χημείο του τι βγάζει ακριβώς, από ποιο αεροπλάνο το πήρατε, που καταγράφηκε αυτό το αεροπλάνο, ποια πτήση ακριβώς ήταν και αν την βλέπαμε και εμείς να την ταυτοποιήσουμε και ελάτε να μιλήσουμε. Εάν δεν τα έχετε αυτά, είσαστε επικίνδυνοι, σας ξαναλέω. Ανίδεοι, ηλίθιοι. Και όμως εδώ και 2 μήνες που άλλαξαν οι καταστάσεις, ενώ δεν παρατηρούνται ψεκασμοί. Οι παρατηρήσεις κάθε ανθρώπου σε κάθε γεγονός δεν πρέπει να χλεβάζονται εύκολα. Το έχετε αναλύσει, το κάνατε πείραμα, το είδατε? Σας χρειαζόμαστε εδώ, λέει, έγραψε στο λογαριασμό του στο Facebook αναφερόμενο στον πρωθυπουργό της Ταϊλάνδης, ο οποίος σύμφωνα με δημοσίευμα που ανάρτησε φέρεται να είπε θα εκτελούνται οι δημοσιογράφοι που δεν λένε την αλήθεια. Είναι ψέμα? Είπε ψέματα? Ή επειδή πρέπει να γλύψουμε καμιά ποδίτσα κανένας υπερκαναλάρχη, εσείς κάνετε τη δουλίτσα σας όπως πρέπει? Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Ειλικρινά με έχει ενοχλήσει. Μην ταυτιστεί η θέση μου ότι υπερασπίζω την κυρία Αθανασοπούλου. Δεν ξέρω ειλικρινά το έργο της. Δυστυχώς δεν έχω προλάβει να μάθω, δεν το λέω για να την κατηγορήσω. Γνωρίζω από αυτά που διάβαζα ότι είναι ένας καλός επιστήμονας και με ένα καλό βιογραφικό που θα μπορούσε άνετα να προσφέρει, εάν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τη θέληση αυτή να το κάνει και είναι και καθαρός. Και πιστεύω ότι επειδή οι δηλώσεις της και η επίθεση εναντίον της είναι τόσο εμφανή, ότι προφανώς έχουμε να κάνουμε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι ούτε του κυκλώματος,
ούτε παίρνει εντολούλες και φαγώθηκε χαλαρά από αυτούς που ξέρουν να ακολουθούν τα τηλέφωνα που χτυπάνε. Δεν πρέπει εμείς σαν λαός να αφήνουμε να περνάει το παραμικρό, το οποίο έχει να κάνει με τη στέρηση της ελευθερίας του λόγου μας, που έχει να κάνει με τις απόψεις μας, με τις ιδέες μας, γιατί έρχεται τεράστια σκλαβιά που δεν την έχουμε καν αντιληφθεί πόσο μεγάλη θα είναι τα επόμενα χρόνια. Έχουν καταφέρει, έχω ξαναπεί, και έχουν διοικήσει πλέον τις κορυφές. Δεν υπάρχουν άνθρωποι να αντιδράσουν. Τους έχουν αγοράσει όλους. Είναι όλοι μαριονετάκια. Και η υπεροντότητα πληροφορίας, το μεγαλύτερο πρόβλημα της ανθρωπότητας αυτή τη στιγμή, δυστυχώς μας καρπαζώνει καθημερινά. Τι εννοώ, κύριε Δανέλη και Αμυρά, συγγνώμη, και όλοι οι υπόλοιποι σας? Εννοώ ότι εφόσον δεν γνωρίζετε, άνθρωποι μου, δεν το έχετε ψάξει, πείτε την αλήθεια. Δεν έχετε εντρυφήσει, πείτε την αλήθεια. Δεν έχετε ασχοληθεί, έχετε ακούσει απόψεις. Οι ίδιοι εσείς δεν ανοίξατε ούτε ένα βιβλίο να διαβάσετε, ούτε είδατε ερευνητές να τι λένε στο εξωτερικό, ούτε είδατε ποιες καταγγελίες έχουν γίνει στο εξωτερικό, ποιες καταγγελίες έχουν γίνει από βουλευτές σε όλο τον κόσμο. Δεν έχετε ιδέα. Και όμως πράξατε αυτό που σίγουρα για μένα σας δόθηκε εντολή από τους συμβούλους σας, από άγνωστα τηλέφωνα, από κάποιον χορηγό και το καθεξής. Επιμένω, φίλοι μου, Έλληνες, τώρα είναι Αθανασοπούλου, αύριο θα είναι κάποιος άλλος, μεθαύριο θα είναι κανένας πρωθυπουργός, μεθαύριο θα είναι κανένας στρατηγός. Αν το αφήνουμε να γίνεται, δεν πάμε καλά. Θα έρθει η σειρά μας. Και επειδή εμείς είμαστε τα μικρά πιονάκια στη σκακέρα, δεν θα ασχοληθεί κανείς. Τουλάχιστον μέσα στο σύστημά τους, σε αυτόν τον πολιτισμό της χέστρας, εκεί που βλέπουμε να συμβαίνουν τα εμφανέστατα κόλπα της νέας παγκόσμιας τάξης, ας κάνουμε κάτι να το σταματήσουμε, ας φωνάξουμε, ας μιλήσουμε ένας στον άλλον, να δείξουμε, κοίτα, τι γίνεται. Γιατί και αυτό θα περάσει στον Ντούκου και άλλα τόσα στον Ντούκου και χιλιάδες άλλα πράγματα στον Ντούκου και θα μας έρθει ξαφνικά η τελειωτική ποινή της Ευρώπης και οι μισοί Έλληνες θα λένε σούπερ γιούχου, ήταν ήρωες αυτοί που φέραν την πτώχευση, και άλλοι θα καταργούνται τον εαυτό τους και τους υπόλοιπους. Είναι μεγάλος ο θίασος που παίζετε. Ξυπνάτε, μην τους αφήνετε. Stranger για το κατοχικά νέα. Να είστε καλά. Βίντεο τώρα και έχουμε μια ιδέα για το περί πρόκειται, ότι έχουμε μια ορισμένη εικόνα για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι λειτουργούν με έναν γνωστό τρόπο, με κρεβασμούς, με ασχετοσύνη, με ψέματα. Και αυτό είναι σημαντικό πρόβλημα. Και θα καλέσω τώρα την κυρία Αθανασοπούλου να έρθει, γιατί έχει να πει πράγματα για το θέμα και ας την ακούσουμε. Κυρία Αθανασοπούλου. Ναι, δεν ξέρω, σας ακούω. Ακούτε. Ακούτε. Ναι, ακούτε. Ναι. Νομίζω εντάξει. Καταρχάς, σας ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε σήμερα εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ για τη συμπαράσταση που μου δώσατε όλο αυτό το διάστημα με αυτό το γεγονός το οποίο έγινε. Και είναι και μεγάλη μου χαρά να βρίσκομαι εδώ. Έχω ετοιμάσει μια μικρή ομιλία γύρω στα 15-20 λεπτά. Δεν ξέρω πόσο θα αντέξετε. Εγώ όμως θεωρώ ότι είναι βασικό να αρχίσω από αυτά τα πράγματα που θέλω να πω για να καταλήξω τελικά στα ΜΜΕ, γιατί αν δεν κάνουμε όλη αυτή την αναδρομή, δεν μπορούμε να καταλάβουμε και τελικά το ρόλο τους. Και θα ήθελα να αρχίσω τη σημερινή συζήτηση με κάποιες ιστορίες που προσωπικά με εντυπωσίασαν, με προβλημάτισαν και μετά με εμψύχωσαν σε ώρες που οπωσδήποτε υπάρχει η ανθρώπινη αδυναμία. Λοιπόν, η πρώτη ιστορία αφορά το τόσο ανθρώπινο ελάττωμα του φθόνου. Μια παραδοσιακή ιστορία αναφέρει πως μια φορά ένα αφίδι άρχισε να κυνηγάει μια πηγολαμπίτα.
Ύστερα από 3 μέρες αδιάκοπης καταδίωξης, χωρίς δυνάμεις πια, η πηγολαπίδα σταμάτησε και μίλησε στο φίδι. Μπορώ να σου κάνω μια ερώτηση. Δεν συνηθίζω να ακούω τα θυράματά μου, αλλά μια που θα σε καταπροφήσω μπορείς να ρωτήσεις. Ανήκω στην τροφική σου αλυσίδα? Όχι. Σου έκανα κανένα κακό? Όχι. Τότε γιατί θες να με σκοτώσεις? Αφού σκέφτηκε λίγο το φίδι, απάντησε. Επειδή δεν αντέχω να σε βλέπω να λάμπεις. Η δεύτερη ιστορία αφορά ένα μικροσκοπικό πουλί, το κολυμπρί, το κολύμπρι. Ο μύθος λέει ότι όταν έπιασε φωτιά στη ζούγκλα και όλα τα ζώα άρχισαν να τρέχουν πανικόβλητα και να λουφάρουν κοντά σε μια λίμνη, το κολυμπρί πουντούσε στο νερό σαν πυροσβεστικό αεροπλάνο, με το ράμφος του μετέφερε νερό προσπαθώντας να σβήσει τη φωτιά, μόνο. Τα υπόλοιπα ζώα που παρακολουθούσαν αμέτωχα στην καταστροφή το κοιτούσαν σαστισμένα και αποχαρνωμένα. Τότε ελέγχοντας φωνάζει το κολυμπρί. Είναι μάταιο αυτό που κάνεις. Δεν πρόκειται να σβήσει τη φωτιά. Και το κολυμπρί τότε του απαντά. Εγώ κάνω αυτό που μου ανήκει, που μου αναλογεί. Η τρίτη ιστορία είναι πιο down to earth, πιο ρεαλιστική και πιο σκληρή. Στις 26 Νοεμβρίου του 2010, το πρακτορείο Edition MSN έγραψε ένα άρθρο που είχε τίτλο «Τα μεγαλύτερα ψέματα της παγκόσμιας ιστορίας». Ένα άρθρο δηλαδή που ήταν η οικονομική κρίση σχεδιασμένη από ένα μακρύ χέρι, ερωτούσα. Η οικονομική κρίση ανήκει στα μεγαλύτερα ψέματα της παγκόσμιας ιστορίας, απαντούσε ο ίδιος. Πρώτον, διότι όπως αναφέρεται στη μοντέρνα μηχανική του χρήματος, που είναι η νομοθεσία των τραπεζιτών και στηρίζεται στη θεωρία του κλασματικού αποθεματικού, όταν ένας άνθρωπος άρχον, παραδείγματος χάρη, πάει σε μια τράπεζα να κάνει μια κατάθεση 10 ευρώ, το 90% αυτής της κατάθεσης, δηλαδή τα 9 στα 10 ευρώ, η τράπεζα μπορεί να τα χρησιμοποιήσει και να δώσει δάνεια σε άλλους. Το ξέρουμε. Ο δεύτερος λόγος της μη αξίας του χρήματος είναι ο εξής. Όλα τα νόμιμα χρήματα που κόβονται για να κυκλοφορήσουν παράγονται από κάποια ιδιωτική τράπεζα, η οποία ανήκει σε κάποιους ιδιαίτερους τραπεζίτες που έχουν ως τελικό σκοπό το κέρδος. Οι ιδιωτικές τράπεζες αυτό είναι. Αποτέλεσμα όλων αυτών είναι να δουλεύουμε ακόμη περισσότερο για να γίνει η αποπληρωμή αυτού του χρέους στους ιδιώτες τραπεζίτες. Οπότε όλοι οι άνθρωποι στον κόσμο, στο τέλος της ημέρας, δουλεύουν για την κάλυψη αυτών των χρεών που δημιουργούνται από το τίποτα και που συσσωρευτικά συγκεντρώνονται στα χέρια λίγων ανθρώπων που πλουτίζουν και ισχυροποιούνται σε βάρος των πολλών. Στις μέρες μας λοιπόν τα πράγματα λειτουργούν αρκετά πιο περίπλοκα. Η πανίσχυρη παγκόσμια τραπεζική οίκη, σε συνεργασία με τις κυβερνήσεις και τις πολυεθνικές, δημιούργησαν οργανισμούς όπως το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η Παγκόσμια Τράπεζα, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Εμπορίου, που μας ενδιαφέρει στην προκειμένη, και αρκετούς άλλους, για να προστατεύουν ότι αυτή η διαδικασία παραγωγής χρήματος από το πουθενά, για να προστατεύσουν ότι αυτή η διαδικασία θα συνεχιστεί επάπειρον. Τι κάνουν λοιπόν? Καταρχάς, στηρίζουν οικονομικά με πακτολούς χρημάτων υποψήφιες κυβερνήσεις, με αποτέλεσμα αυτές να έρχονται στην εξουσία και κατά δεύτερον, όλες οι μεγάλες πετρελαϊκές και κατασκευαστικές εταιρείες, όλα τα μεγάλα πρακτορεία κτλ., όλες οι βιομηχανίες όπλων, φαρμάκων, ούτω καθεξής, είτε κλείνουν τεράστιες συμφωνίες συνεργασίας με αυτές. Έτσι ελέγχουν την παγκόσμια οικονομία και τις εκάστοτε κυβερνήσεις. Η νέα τάξη είναι η προσπάθεια εκβολής παγκοσμίου κυβερνήσεως από ισχυρούς κύκλους της πολιτικο-οικονομικής εξουσίας προκειμένου να εξασφαλιστεί ο στόχος τους, που είναι η διεθνή σταθερότητα καθώς και τα συμφέροντά τους. Και ξέρετε βέβαια τη δυναστεία του Ρότσφιλντ, τη δυναστεία της Μόργαν, τη δυναστεία του Γάρμπορ και η δυναστεία Ροκφέλερ, που είναι βέβαια οι πιο τέτοιες, αλλά περιβάλλονται και διάφορους άλλους, όπως ο Σόρος, ο Κίσικερ κλπ. Ο Ντέιβιντ Ροκφέλερ το 1994 είχε πει χαρακτηριστικά: βρισκόμαστε στα πρόφυλλα μιας παγκόσμιας μετάπλασης, ενός παγκόσμιου μετασχηματισμού. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι η σωστή μεγάλη κρίση και το έθνος θα αποδεχτεί τη νέα παγκόσμια τάξη. Είναι γνωστή αυτά που λένε. Και έχουν ένα παιχνίδι, ας το πούμε, που το ονομάζουν Endgame. Είναι ένα σύστημα που θα ελέγχεται από Αγγλοαμερικανούς τραπεζίτες και ένα δίκτυο παγκόσμιων οργανισμών που θα εξασφαλίσει τη σύγκληση των ενοποιημένων εθνών του κόσμου σε ένα ενιαίο σύστημα που θα είναι στο εξής σε θέση να εκμεταλλεύονται απαόριστον.
Αυτό θα επιτευχθεί μέσω ενός συστήματος ελέγχου του πληθυσμού, του βιομηχανικού ελέγχου, νομισματικού ελέγχου, οι οποίοι θα αποτελούν από κοινού το θεμέλιο των πολιτικών τους. Μέσα από τον έλεγχο της νομισματικής πολιτικής με απόπειρο στόχο, και προσέξτε το, τον έλεγχο των φυσικών πόρων. Αυτό είναι που καίει. Οι πολιτικές αυτές αναπτύσσονται συνήθως στην Ατζέντα 21 του ΟΗΕ, όπως πολύ καλά γνωρίζετε. Έτσι, τα εθνικά κέντρα εξουσίας είναι υποχρεωμένα να προσαρμόζουν τις επιταγές άλλων διεθνών κέντρων στα ευρύτερα παγκόσμια ρεύματα. Για τον σκοπό αυτό προωθούνται συνενώσεις κρατών, όπως θα βλέπουμε, σχεδιάζονται αλλαγές συνόρων, και αυτό τα είδαμε, περιφερειακά κράτη που θα είναι προτεκτοράτα των ισχυρότερων κέντρων εξουσίας. Αυτό προσπαθούν να κάνουν και με την Ελλάδα και να κάνουν και ειδικές οικονομικές ζώνες, όπως ήδη αρχίζουν να την κάνουν στη Φράγκη. Σήμερα βλέπουμε ότι στο πολιτικό επίπεδο υπονομεύονται πολλοί από τους δημοκρατικούς θεσμούς, και ερχόμαστε στο θέμα μας, και εξασθενεί η ισχύ στο κύριο η αποτελεσματικότητά τους. Νέες διεθνείς συνθήκες, όπως η Σέγγεν, υπογράφονται αντιθέμενες πάνω από τα τοπικά εθνικά συντάγματα, χωρίς παράλληλα να κατοχυρώνονται διεθνώς τα ανθρώπινα δικαιώματα. Οι χάρτες του ΟΗΕ αποτελούν απλώς παιχνίδια στο χέρι των ισχυρών. Εδώ να πω ότι και ο ΠΟΕ έχει ένα τέτοιο ρόλο. Έτσι. Εξυπηρέτηση των συμφερόντων, των εμπορικών συμφερόντων και όχι των υγειονομικών κυρίως. Από τι κινδυνεύει όμως η δημοκρατία? Πότε καταλύεται? Μα όταν δεν ακούγονται όλες οι απόψεις, θα πείτε. Όταν θυμώνονται και φοβούνται οι άνθρωποι. Όταν υπάρχει βία των τυράννων. Αυτό δεν συμβαίνει σε κάθε χούντα? Ρωτάω. Είτε συμφωνούμε λοιπόν, είτε όχι, είμαστε υποχρεωμένοι να τους ακούμε όλους. Και εκεί που υπάρχει διαφωνία, να πούμε και τη δική μας γνώμη. Ακόμη μια δημοκρατία κινδυνεύει από τους πολιτικούς, τους ίδιους τους πολιτικούς. Αυτό εκμεταλλεύονται οι δικτάτορες, την ανικανότητα και τη διαφθορά και τα λάθη. Όσο η δημοκρατία μετατρέπεται σε φεουδαρχία, ολιγαρχία ή ελαίο θεού βασιλεία, με το να επικρατεί ανισότητα και αδικία, με το να είναι στο απειρόβλητο τα μεγάλα συμφέροντα, με το να αποδίδονται ευθύνες στους πραγματικούς υπεύθυνους, τόσο αποδυναμώνεται, αλωτριώνεται και μετατρέπεται σε καρικατούρα η δημοκρατία. Αυτοί λοιπόν που ενοχλούνται έχουν δόλιο στόχο. Αν έχουμε καιρό, θα σας διαβάσω μια παράγραφο από ένα άρθρο στις 9 Ιανουαρίου του 2015 από τον Ζακ Μπουβερές, από άσερβουλες ζουρναλίστες, σε τι χρησιμεύουν οι δημοσιογράφοι, και είναι σε μια συζήτηση, μια τέτοια που εδώ στο 2001 κυρίως, το οποίο αναπαράχθηκε το 2015. Και τίτλο είχε ΜΜΕ και ελευθερία έκφρασης. Αυτά δεν είναι δικά μου, είναι αλλωνών τα γράφουν. Με το θρίαμβο του νεοφιλελευθερισμού και της παγκοσμιοποίησης, επιβεβαιώνεται όλο ένα και περισσότερο η κριτική των ΜΜΕ που είχε διατυπώσει ο Καρλ Κράους, ένας παλιός στοχαστής, παρουσιάζοντας τις ηθικά και κοινωνικά καταστροφικές επιπτώσεις των σύγχρονων συστημάτων επικοινωνίας πάνω στον άνθρωπο. Εκείνο που υπογράμμισε καταρχάς είναι ότι ο τύπος είναι ένα όργανο στην υπηρεσία της παγκόσμιας αγοράς. Εργαλείο που τη συνδράμει, εφαρμόζοντας στην αρχή τα πάντα μπορούν να πουληθούν, τα πάντα μπορούν να αγοραστούν. Αυτή ήταν η αρχή. Σήμερα τα ΜΜΕ υπηρετούν κατά βάση όλες εκείνες τις επιχειρήσεις που δεν ενδιαφέρονται για τίποτα άλλο πέρα από το κέρδος, και έτσι μπορούμε να πούμε ότι αντίθετα από ό,τι νομίζαμε αρχικά, ο τύπος δεν εφευρέθηκε τόσο για να πληροφορεί τον κόσμο, που θέλει να μάθει και να καταλάβει τι τρέχει στον κόσμο, όσο για να διαπλάσει ένα νέο τύπο καταναλωτή, τον καταναλωτή ειδήσεων. Το μεγαλύτερο μέρος της δουλειάς των ΜΜΕ αφορά στο πώς θα προσελκύσουν τον αναγνώστη, πώς θα πουλήσουν και πώς θα πολλαπλουσιάσουν τα κέρδη τους παρά την αποκάλυψη σημαντικών και συγχρόνως ενοχλητικών αληθιών. Το μικρό κομμάτι του τύπου βέβαια που εξακολουθεί να διατηρεί μια υψηλή αίσθηση των καθηκόντων και των ευθυνών του αποτελεί πλέον μια ηρωική εξαίρεση και όχι τον κανόνα. Ο Κράους, αυτός ο στοχαστής, θεωρούσε ότι ο τύπος μετατρέπει τον κόσμο σε εφημερίδα και πραγματικά με εντυπωσιάζει το πώς οι άνθρωποι σήμερα, χωρίς καν να το αντιλαμβάνονται, μιλούν όλο ένα και περισσότερο σαν τις εφημερίδες που διαβάζουν. Βέβαια δεν μπορούμε να διανοηθούμε μια σύγχρονη δημοκρατία χωρίς ελευθερία του τύπου. Αυτό εννοείται. Όμως, οφείλουμε ταυτόχρονα να αναρωτηθούμε τι ακριβώς εννοούμε με αυτόν τον όρο. Το
Το δικαίωμα να πληροφορούμε και να πληροφορούμαστε δεν έχει νόημα παρά μόνο αν την ίδια στιγμή θέτουμε και το ερώτημα για ποιο πράγμα και για ποιο σκοπό. Ιδάλλως η πληροφόρηση χάνει το νόημά της. Και όταν πιανόμαστε να μιλάμε για επίθεση στην ελευθερία του τύπου, αδιακρίτως και για το παραμικρό, στο τέλος κριτήριο πάβει να είναι η πληροφόρηση για πράγματα που πραγματικά αξίζει να μάθουμε και κατά τα η πληροφόρηση για πράγματα που γουστάρουν να μάθουμε. Και γιατί με αυτόν τον τρόπο τα πιο μηδαμινά ποταπά, γελία και πεταριώδη θέματα, όπως είδατε αυτά στο βίντεο, και θέματα που κατασκευάζονται από το τίποτα, μπαίνουν στο ίδιο επίπεδο με πράγματα και γεγονότα που είναι απαραίτητο να γνωρίζουμε. Όμως αυτό είναι ελευθερία ή μήπως είναι μια μορφή πνευματικής υποδήλωσης του πολίτη, ρωτάει. Ο λόγος λοιπόν που σας είπα αυτές τις ιστορίες είναι προφανής. Για να αντιληφθούμε πως η προσωπική φθόνη, οι προσωπικές επιλογές και η κοινωνία, παύλα πολιτική, εμπλέκονται τέλεια και χτίζουν τον καθημερινό μικρό κοσμό μας. Έτσι λοιπόν η δική μου ιστορία ήταν μια μίξη διαφόρων παραγόντων που είχαν σαν αποτέλεσμα σε κρίσιμα σημεία ελέγχου της ελευθερίας του ατόμου, όπως είναι και τα τρόφιμα εμπροκειμένο, να επιλέγονται πάντα τα κατάλληλα άτομα. Δηλαδή μόνο άτομα χωρίς άποψη και φωνή να προωθούνται σε δημόσιες θέσεις, τύπου Γεσέρ δηλαδή. Θυμίζω ότι τα εθνικά συμφέροντα εξυπηρετούνται καλύτερα από ανθρώπους με κριτική στάση και επιστημονικές γνώσεις, παρά με άτομα που αποδέχονται παθητικά και αντιγράφουν επιταγές του ΠΟΕ, του εμπορίου δηλαδή, του Παγκόσμιου Οργανισμού Εμπορίου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και η δική μου συνεισφορά εκεί θα ήταν και θα ήμουν πάρα πολύ περήφανη γι' αυτό. Δεν με άφησαν όμως. Υπάρχει άρα για άμυνα έναντι σε αυτή την προφανή επίθεση των οσυρών μυαλών εναντίον όλων των λαών του πλανήτη. Αυτές είναι οι ερωτήσεις που πρέπει να βάλουμε. Και όμως υπάρχει. Κατά την άποψή μου είναι η ιδεολογία της νέας ηλιοτίας που βασίζεται στην κλασική ελληνική φιλοσοφία. Στη φιλοσοφία που γέννησε την έννοια της δημοκρατίας και ανέδειξε τον άνθρωπο σε πρωταγωνιστή της ζωής. Η σύγκρουση των κόσμων όπως την ζούμε καθημερινά και την βλέπετε μπροστά μας εξελίσσεται με ταχύτητες πάρα πολύ γρήγορες, θα συμβεί και θα είναι τυχεροί αυτοί οι οποίοι θα συμμετάσχουν στη μάχη για ένα καλύτερο ανθρώπινο μέλλον. Θα είναι αξιομακάριστοι από τις επόμενες γενιές αυτοί οι οποίοι σήμερα θα χτίσουν το μέλλον της ανθρωπότητας. Θα σας στείλω με email ένα μικρό βίντεο στο YouTube του Craig Roberts, πολλοί μπορεί να το έχετε δει, έτσι. Και να προσέξετε τι λέει ο άνθρωπος. Όχι μόνο τι λέει τώρα, αλλά τι έλεγε και εδώ και καιρό. Τα χειρότερα έρχονται με ορμή, όχι όμως τόσο για την Ελλάδα. Αυτό που φαίνεται ότι πρόκειται να συμβεί, θα στείλει το ευρώ στη λύθη. Τους διεθνείς πιστωτές, αυτό είναι μια περίληψη δική μου, έτσι. Τους διεθνείς πιστωτές στην κόλαση ενός γενικευμένου πολέμου, οικονομικού ή πραγματικού, τη Γερμανία οριστικά στο προτεσταντικό της κατακτήριο που της αξίζει και τους δύο παγκόσμιους πολέμους, για τους δύο παγκόσμιους πολέμους και τη συνεχή ύβρι που διαπράττει. Και την Ελλάδα λίγο αργότερα, στο τελευταίο ραντεβού της με την ιστορία, να ζήσει για μια ακόμη φορά, σαν μια τελευταία αναλαβή, λίγη από την έβρη του κλασικού ελληνιστικού και βυζαντινού παρελθόντος. Για μια ακόμη φορά, πιστεύω, ο ελληνισμός δείχνει τον δρόμο και βάζει φρένο στα σχέδια κάποιων νοσηρών μυαλών. Τώρα, σε ατομικό επίπεδο, θα μου πείτε, εμείς οι απλοί πολίτες και καταναλωτές τι μπορούμε να κάνουμε. Κατά την άποψή μου, πάλι την ταπεινή, δύο μεγάλα πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Καταρχάς, να συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε. Να ονειρευόμαστε τον νέο κόσμο που θέλουμε. Με τι θα αντικατασταθεί το αύριο που έρχεται. Είμαστε σε στάδιο αποσύνθεσης. Πρέπει αυτή η αποσύνθεση να αντικατασταθεί με κάτι άλλο, το οποίο να είναι πάντα προσυδειασμένο στο μυαλό μας και ξεκάθαρο, και να μην γίνει ένα χάος και επικρατήσει πάλι το ίδιο μοτίβο. Να ονειρευόμαστε λοιπόν χωρίς φόβο, αλλά με πάθος, με πάρα πολύ πάθος. Να μείνουμε αισιόδοξοι και να αφήνουμε χώρο για το νέο κρεμίζοντας το κάθε παλιό. Το δεύτερο που μπορούμε να κάνουμε, κατά την άποψή μου, είναι να οργανωθούμε και να ενημερωθούμε. Ο μεγαλύτερος φόβος τους είναι η αποκάλυψη της αλήθειας, και αυτό το ξέρουμε όλοι. Μόνο να ξέραμε τη δύναμη που έχουμε σαν καταναλωτές, θα έφτανε. Όσο για μένα προσωπικά, χαίρομαι που με την αποκαθήλωσή μου ανοίγουν ακόμη πιο πολλοί ασκοί του αιώλου και συζητούνται θέματα που παρέμεναν φοβικά για καιρό
Και φυσικά, όχι, δεν με ξεφτέλησαν. Εγώ πιστεύω σε ένα πολύ παλιό ρητό του Σενέκα, ο οποίος έζησε το 4 με 65 μετά Χριστούγεννα, ένας Ρωμαίος φιλόσοφος, που έλεγε: να μην ενδιαφέρεσαι για τον αριθμό, αλλά για την ποιότητα των εφαρμοστών σου. Το να μην αρέσει στους μικρόψυχους αποτελεί τίτλο τιμής. Και πιστεύω ότι αυτό το τίτλο τιμής τον πήρα με το γεγονός αυτό. Επίσης, το γεγονός ότι έστω και λίγοι βουλευτές, όπως ο κύριος Σουζίδης του ΣΥΡΙΖΑ και μπράβο του, από την Επιτροπή Εμπορίου, κατανόησε ότι έπεσε θύμα bullying δημοσιογραφικού και φτηνής πολιτικής ηθικής και το γεγονός ότι μου ζήτησε δημόσια συγγνώμη για όλη αυτή τη σκευωρία, με γεμίζει αισιοδοξία και εγώ βέβαια από τη θέση και αυτή τον ευχαριστώ δημόσια για την ευθυξία. Και φυσικά ευχαριστώ και όλους εσάς που με ανεχθήκατε και με υπομείνατε το σύγχρονο. Πριν ακούσουμε και άλλες ερωτήσεις και σχόλια, θα ήθελα να πω ότι χάρηκα πάρα πολύ ότι η συζήτηση δεν περιορίστηκε μόνο στο θέμα των ψεκασμών, παρόλο που είναι το μας θέμα και το πιο σημαντικό θέμα για μας. Έχουμε μιλήσει και ξεκινάμε συζήτηση για ένα πλαίσιο που η κυρία Θρασιοπούλου το έχει αναφέρει, πλαίσιο Ατζέντα 21 του ΟΗΕ. Αυτή η Ατζέντα 21 που ξεκινάει φυσικά από το 1993, μόνο να μιλήσετε γι' αυτό αμέσως σε βάζει στην κατηγορία του συνωμοσιολόγου. Αυτό είναι κάτι που πιστεύω ότι μπορούμε να ανατρέψουμε αυτό και ίσως είναι ένα πολύ σημαντικό πρώτο βήμα να αρπάξουμε αυτή την ευκαιρία και ευτυχώς είναι κάτι που σκοπεύει να κάνει και ο Μάικλ Μέρφυ στην τρίτη ταινία που ετοιμάζει αυτή τη στιγμή. Αυτός θα μιλήσει για μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Η Ατζέντα 21 μιλάει πάρα πολύ για την βιώσιμη ανάπτυξη και για πολλά θέματα που ακούγονται πολύ καλά. Και για αυτό το λόγο έχουν υποστήριξη από πολλούς ψυχολόγους. Δηλαδή, το όλο θέμα της Ατζέντας 21 είναι πολύ συζητήσιμο. Δηλαδή, αυτοί που έχουν πιάσει ορισμένες ιδέες που ξεκινάνε εκεί, νομίζω ήρθε η ώρα να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο συζήτησης που συμπεριλαμβάνει και τις δύο απόψεις. Και αν κάνουμε αυτό, να έχουμε κάποια οργάνωση, ας πούμε, υποστηρικτών και αντιπάλων της Ατζέντας 21, οι άνθρωποι που λειτουργούν με τρόπο χωρίς συνείδηση, που και δεν καταλαβαίνουν ότι λειτουργούν σε ένα πρόγραμμα που είναι λίγο αόρατο, θα έπρεπε να βγει στην επιφάνεια η συζήτηση και η ουσία της συζήτησης. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που θα έπρεπε να βάλουμε στο πρόγραμμα. Δηλαδή η συζήτηση για την Ατζέντα 21 να μην είναι μόνο κάτι που γίνεται ανάμεσα στους ανθρώπους που είναι αντίθετα στην Ατζέντα 21. Εάν οι άνθρωποι που είναι υπέρ θέλουν να ψάξουν ακριβώς τι είναι αυτό που υποστηρίζουν, και θα πρέπει να το κάνουμε αν ξεκινάμε μια δημοσία συζήτηση τέτοιου είδους, όχι μόνο αντίθεση, τότε νομίζω ότι θα μπορέσουμε να ξεσπάσουμε, θα μπορέσουμε να ξεφύγουμε από το κλειό που μας έχουν αυτή τη στιγμή, στο κλειό της συνωμοσιολογίας, δηλαδή το να είμαστε, μόλις ανοίγουμε το στόμα μας, να είμαστε συνωμοσιολόγοι. Αυτό είναι το δικό μου σχόλιο και αν κάποιος άλλος θέλει να κάνει σχόλιο ή ερώτηση, ήρθε η ώρα. Κύριε Κατσαρέλη. Θέλετε να μιλήσετε εδώ. Δεν ακούγεσαι όμως και έχουμε... Δεν χρειάζεται. Ήθελα να συγχαρώ την κυρία Θανασοπούλου για τη σοβαρότητα, την αντικειμενικότητα και την καρτερικότητα
με την οποία να αντιμετώπισε την αήθη αυτή επίθεση εναντίον της. Συγχρόνως δε να την καλωσορίσω στη δική μας ομάδα, να της πούμε ότι είναι πάντα ευπρόσδεκτη και θα έχουμε μια πολύ αγαστή συνεργασία όχι μόνο για την Ατζέντα 21, αλλά και για πολλά άλλα θέματα. Συγχαρητήρια, κυρία Θανασοπούλου, άλλη μια φορά για την αξιοπρεπή στάση την οποία τηρήσατε. Εμένα, σαν κτηνίατρο και σαν άνθρωπο που ασχολείται με την υγεία, με ενδιαφέρει τι είναι αυτά που ψεκάζουν όσον αφορά το βιολογικό σύστημα των ζώων και των ανθρώπων. Και έχει αποδειχθεί ότι αυτά, μέχρι σε έναν βαθμό έχει αποδειχθεί, διότι έχουν κάνει έρευνες και έχουν δει ότι σε περιοχές που δεν υπήρχαν βαρέα μέταλλα, ξαφνικά, τελευταία δεκαετία, ας πούμε πενταετία, βρίσκουν πολύ αυξημένες τιμές και στο αίμα των ανθρώπων και των ζώων. Σε περιοχές στις οποίες δεν υπήρχε πιθανότητα να υπάρχουν από τη γη, από επίγεια, ας πούμε, τέτοιες πηγές. Λοιπόν, το αλουμίνιο είναι ένα από αυτά και κάποια άλλα βαρέα μέταλλα, το οποίο, όπως γνωρίζετε, το λίθιο, ξέρω εγώ, κάτι τέτοια πράγματα, τα οποία είναι πάρα πολύ. Όποιος είναι λίγο με ιατρικές γνώσεις, καταλαβαίνει πόσο σοβαρή τέτοια κάνει στο νοσοποιητικό και στο νευρικό σύστημα. Αν θες να πλήξεις μια χώρα χωρίς να ρίξεις όπλα, τι κάνεις? Δημιουργείς ή τροποποιείς τον καιρό ή με το οπλικό σύστημα χάρτη που έχει τεράστιες δυνατότητες, μπορείς να κάνεις ένα σεισμό. Βλέπε η Ιαπωνία, που υπάρχουν φωτογραφίες από τους δορυφόρους της NASA, όπου βλέπουμε το χάρτη ενεργοποιημένο. Και ουσιαστικά τι γίνεται, καταστρέφεις μια χώρα χωρίς να ρίξεις ούτε μία πιστόλια, ούτε μία σφαίρα. Όταν βλέπω εγώ ολόκληρο Ελφούντάκρη πάνω την Ακρόπολη και μου κλείνει και μου ανοίγει τα μηχανήματα μπροστά στα μάτια μου πριν 2 χρόνια τον Ιούλιο, που έτυχε να είμαι σε ένα εστιατόριο απέναντι από την Ακρόπολη. Και μου λέει ένας, λέει ότι απαγορεύεται να πετάνε αυτά τα αεροπλάνα πάνω στους αρχαιολογικούς χώρους. Και αυτό ήταν ακριβώς πάνω από την Ακρόπολη. Τι μου αποκαλύπτει? Ότι πάνω από τα 25.000 πόδια μπορεί να πετάει ό,τι θέλει. Και να ρίχνει ό,τι θέλει. Θέλουν μια σύνδεξη έμεση, όχι άμεση. Γιατί η άμεση σου έχει στήσει ο στο όπλο και κόψε κεφάλι κατευθείαν. Ο Καμένος ορφανός, και το λέτε στην κυρία Θανασοπούλου, όταν έλεγε ότι υπάρχουν οι άλλοψεκατοί τα λοιπά και τώρα σταμάτησε αυτό την κατάσταση λόγω, όπως είπε ο Γουέιν, είναι έκτραστη αυτή η κυβέρνηση. Θέλει τη σύμπραξη. Δεν θέλω να κατηγορήσω να πήρε αυτή την καρέκλα γιατί το ήθελε ή όχι. Δεν με ενδιαφέρει να το κάνω αυτό. Το θέμα είναι ότι θέλει μια στήριξη έμεση. Εάν υπάρχει άμεση, είναι ότι έχουμε χάσει το παιχνίδι. Εφόσον ο κύριος Καμένος, να πω κάτι σύντομα, μιλάει για εθνική κυριαρχία. Η εθνική κυριαρχία δεν είναι μόνο η εισβολή στρατιωτική και οικονομική. Η εθνική κυριαρχία πλέον είναι η επίθεση μέσω αεροψεκασμών. Δεν υπάρχει εθνική κυριαρχία εάν ο λαός είναι άρρωστος, πεθαίνει, αργοπεθαίνει κάθε μέρα από καρκίνο. Η εθνική κυριαρχία δεν είναι μόνο το έδαφος. Πρώτα είναι η αξία του ανθρώπου. Αυτό πρέπει να καταλάβει ο κ. Καμένος. Σηκώνει το Καμένος αύριο ο πρόεδρος και λέει: γίνονται αυτά, ρε παιδιά. Και να, όλες τα καταγγέλνουν. Ξέρετε τι θα γίνει? Το σκεφτεί και αυτό. Πόλεμος, όχι, πέρα από το ότι θα τον πάρουν. Καλά, τον έχουν κάνει σε κόσμο, αλλά τώρα επειδή είναι υπουργός άμυνας δεν μπορώ να το πω μόνο αυτό, διότι θα πει γίνεται και δεν γίνεται. Και εγώ σας λέω γίνεται αυτό. Την άλλη μέρα θα έχει φύγει από το Υπουργείο Άμυνας, θα έχει έρθει μέσα το ποτάμι ενδεχομένως, η κυβέρνηση θα έχει πέσει, θα έχει έρθει το ποτάμι και σας ρωτάω, ποιο είναι το όφελος? Δηλαδή είναι καλύτερα να έχουμε κάποιον στο ποτάμι το οποίο είναι κλειστή και αμπαρωμένη η πόρτα, ή ας αφήσουμε μια έτσι. Για αυτό δεν λέμε, υπάρχει μικρή χαραμάδα και έμεσα. Υπάρχουν, υπάρχει χαραμάδα, μην φοβάσαι. Αυτό ακριβώς, για να μην έρθει ο επόμενος που θα είναι χειρότερος. Λοιπόν, αν οι πολιτικοί δεν μπορούν να κάνουν αυτή τη δουλειά, πάνε σπίτι τους. Εγώ αυτή είναι η άποψή μου. Αλλιώς να μην κάνουν και δηλώσεις. Ό,τι μπορεί ο καθένας ναι, να το κάνει. Και νομίζω ότι και συλλογικά είναι ακόμη καλύτερα, όπως είπαν, να γίνουν κάποιες ενέργειες και κυρίως ενημέρωση. Εγώ εκεί κοντά στο πιο μεγαλύτερο βαθμό.